Έχω κόψει εντελώς το ψωμί ή τα γλυκά, αλλά δεν βλέπω διαφορά στο σάκχαρό μου, στη γλυκοζηλιωμένη. Αυτό είναι κάτι που ακούω συχνά. Και θέλω να σας πω το εξής. Το ζάχαρο δεν καθορίζεται από ένα τρόφιμο, αλλά από το συνολικό γεύμα, από τους συνολικούς υδατάνθρακες, τη συνολική ποσότητα, η κίνηση, τον ύπνο, ακόμη και το στρες. Δηλαδή δεν αρκεί να βγάλω ένα τρόφιμο, μια κατηγορία τροφίμου και να τρώω ας πούμε περισσότερους ζυμαρικά, ρύζι, κάτι άλλο να καλύπτω από εκεί. Η αλήθεια είναι ότι χρειάζεται να δούμε τη συνολική εικόνα, την ποσότητα, την ποιότητα, το συνδυασμό. Ποια είναι η δική σου εμπειρία πάνω σε αυτό? Αν θέλεις, γράψε μου στα σχόλια. Είμαι η Βίκη Παπαδοπούλου, διαιτολόγος με εξειδίκευση στο διαβήτη και θα τα ξαναπούμε σύντομα.